Η Κρήτη βρίσκεται τώρα σε κατάσταση απόλυτου χάους. Εάν το Πολυτεχνείο Αθηνών δεν μπορέσει να εκπληρώσει τις υποσχέσεις του, θα χάσουμε για πάντα την εμπιστοσύνη στην ίδια μας τη χώρα. Η Κρήτη, μια περιοχή της Ελλάδας με το υψηλότερο ΑΕΠ ανακάτοικο στη χώρα, έθεσε ένα τελευταίο τελεσίγραφο στην Αθήνα. Όλοι πίστευαν ότι οι υποσχέσεις των Αθηναίων επιστημόνων ήταν απλώς κενά λόγια και περίμεναν την αποτυχία. Αλλά τότε συνέβη το απίστευτο. Η Κύπρος, η Αίγυπτος, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και ολόκληρη η Μέση Ανατολή υμνούν την Ελλάδα. Παρακαλώ, βοηθήστε μας. Ακόμα και η ΗΠΑ και η Γαλλία δήλωσαν ότι αυτό είναι απολύτως αδύνατο και σε εκείνη τη γη που εγκατέλειψαν, πώς κατάφερε η Ελλάδα να το κάνει αυτό σε μόλις 48 ώρες, αυτό το συγκλονιστικό μυστικό θα αποκαλυφθεί αμέσως τώρα. Γεια σας, με λένε Γιώργο Παπαδόπουλο. Είμαι διαχειριστής υδάτινων πόρων και ζω στην περιοχή του Ξηρόκαμπου στις Κυκλάδες τα τελευταία 4-5 χρόνια. Δεν είμαι μέλος της πολιτικής ελίτ, ούτε πλούσιος, απλώς ένας συνηθισμένος δημόσιος υπάλληλος. Η ζωή μου είναι ένας συνεχής αγώνας. Κάθε μέρα στις 4 το πρωί, πριν καν χτυπήσει το ξυπνητήρι, ξυπνάω από την ανησυχία. Θα μπορέσουμε να βρούμε νερό. Σήμερα πρέπει να βρω νερό για τη 10χρονη κόρη μου, τη Δάφνη και τη γυναίκα μου, την Μαρία. Το πλύσιμο του προσώπου είναι κάτι που δεν τολμάμε καν να σκεφτούμε. Μπορούμε μόνο να ρίξουμε λίγο νερό σε ένα ποτήρι, να βρέξουμε μια πετσέτα και να σκουπίσουμε το πρόσωπό μας. Για το πλύσιμο των δοντιών χρησιμοποιείται μόνο μία γουλιά νερό. Το ντους επιτρέπεται μόνο μία φορά το μήνα και δεν πρέπει να διαρκεί περισσότερο από 5 λεπτά. Μπαμπά, διψάω, λέει σιγανά η Δάφνη με τα σκασμένα της χείλη. 20 λίτρα την ημέρα είναι όλο το νερό που παίρνει η οικογένειά μας και αυτό μόλις που φτάνει για να πιούμε και για τη βασική επιβίωση. Η κατάρα της γης μας άρχισε πριν από 80 χρόνια. Τα υπόγεια πετρώματα εδώ είναι ιδιαίτερα, απορροφούν το θαλασσινό νερό σαν σφουγγάρι. Όσο πιο βαθιά σκάβεις ένα πηγάδι, τόσο περισσότερο αλμυρό νερό ανεβαίνει στην επιφάνεια. Άκουσα ότι την εποχή του παππού μου εδώ υπήρχε ακόμα γλυκό νερό, λέει αναστενάζοντας ο συνάδελφός μου, ο Νίκος. Τότε οι άνθρωποι ήταν άπλιστοι, έσκαβαν πολύ βαθιά και τελικά ένωσαν τις πηγές με τη θάλασσα. Τώρα τίποτα δεν μπορεί να διορθωθεί, κάθε Τρίτη είναι η μέρα διανομής νερού. Πρέπει να στέκεσαι στην ουρά από τις 3 το πρωί. Ακόμα κι αν είναι νερό που παράγεται στο κρατικό εργοστάσιο αφαλάτωσης, εξακολουθεί να έχει μια αλμυρή γεύση. Ακόμα και αυτό το νερό δεν φτάνει. Συχνά αναγκαζόμαστε να αγοράζουμε νερό στη μαύρη αγορά με 5 ευρώ το λίτρο. Ο έμπορος στη μαύρη αγορά, λέει ξεδιάντροπα, αυτή η τιμή είναι πιο ακριβή από τη βενζίνη. Την περασμένη εβδομάδα ήταν ακόμα 4 ευρώ. Το νερό τώρα είναι πολυτιμότερο από το πετρέλαιο. Αν δεν σου αρέσει, μην το παίρνεις. Δεν υπάρχει επιλογή. Ο μισός μισθός πηγαίνει στο νερό. Εκείνο το βράδυ η Δάφνη γύρισε από το σχολείο και αμέσως κατέρευσε. «Δάφνη, Δάφνη!» Όσο κι αν φώναζα, δεν υπήρχε απάντηση. Το πρόσωπό της χλωμό, τα χείλη της μελανά. Καλέσαμε ασθενοφόρο, αλλά χρειάστηκαν 40 λεπτά για να φτάσουμε στο νοσοκομείο. Αυτός ο χρόνος φαινόταν σαν αιωνιότητα. Σοβαρή αφυδάτωση, πρέπει να της βάλουμε ορό αμέσως, είπε ο γιατρός με αγχωμένο πρόσωπο. Δεν είναι μόνο αυτό το παιδί. Σήμερα είχαμε ήδη πάνω από 20 ασθενείς με αφυδάτωση. Αν συνεχιστεί έτσι, είναι πραγματικά επικίνδυνο. Στο δωμάτιο του νοσοκομείου κοιτούσα τη Δάφνη με τον ορό, η καρδιά μου ράγιζε γιατί δεν μπορούσα να δώσω στο παιδί μου ούτε μία σταγόνα κανονικό νερό και όλα έφτασαν σε αυτό το σημείο.
Κύριε Γιώργο, μπήκε στο δωμάτιο ο διευθυντής Κώστας. Αυτή τη φορά έφυγε και η γαλλική εταιρεία. Προσπάθησαν για 6 μήνες, αλλά τα παράτησαν. Πάλι αποτυχία, δεκάδες εταιρείες προσπάθησαν να προκαλέσουν τη γη μας και όλες απέτυχαν. ΗΠΑ, Γερμανία, Ιαπωνία, Ισραήλ, όλοι καφιόνταν για τις υψηλές τεχνολογίες τους, αλλά αναγκάστηκαν να παραδοθούν μπροστά στα πετρώματά μας. «Είμαστε μια καταραμένη γη», είπε με πικρία ο διευθυντής Κώστας. «Μήπως πρέπει να τα παρατήσουμε και να μετακομίσουμε κάπου αλλού?» «Αλλά δεν μπορώ να τα παρατήσω. Εδώ είναι η πατρίδα μου, εδώ γεννήθηκε η Δάφνη». Εκείνη τη νύχτα ανέβηκα στην ταράτσα του νοσοκομείου και κοίταξα τον ουρανό. Σκοτάδι χωρίς ούτε ένα αστέρι, ο ουρανός έμοιαζε με το μέλλον μας. «Θεέ μου, σε παρακαλώ, δώσε μας νερό». Τι έκανα λάθος, γιατί πρέπει αυτά τα παιδιά να υποφέρουν? Μόνο ο θόρυβος του ανέμου απαντούσε στις προσευχές μου. Μια εβδομάδα μετά η Δάφνη πήρε εξιτήριο, αλλά η προειδοποίηση του γιατρού αντιχούσε ακόμα στα αυτιά μου. Την επόμενη φορά μπορεί να μην αντέξει, χρειάζεται καθαρό νερό και επιγόντως. Στο δρόμο για το σπίτι από το ραδιόφωνο ακούστηκε μια απρόσμενη είδηση, η είδηση ότι στην άνυδρη πεδιάδα της Θεσσαλίας δημιουργήθηκε ένας ποταμός με τη βοήθεια ελληνικών τεχνολογιών από το Πολυτεχνείο, ή η περιοχή που υπέφερε από έλλειψη νερού για 60 χρόνια είχε τώρα μετατραπεί σε μια αγροτική πόλη. Η Δάφνη ρώτησε με λάμψη στα μάτια: «Μπαμπά, μπορούμε να ζητήσουμε από αυτούς τους Έλληνες να μας βοηθήσουν?» Η καρδιά μου σφίχτηκε. Δεν ήθελα να δώσω στο παιδί ψεύτικη ελπίδα, φοβούμενος ότι θα απογοητευόταν ξανά. «Δάφνη, η γη μας δεν είναι σαν τη δική τους, κοριτσάκι μου. Εδώ τα πράγματα είναι πιο δύσκολα από ό,τι στη Θεσσαλία. Αλλά τότε δεν ήξερα ότι σύντομα το θαύμα θα ερχόταν και σε εμάς και αυτό το θαύμα θα συνέβαινε με μία μορφή που θα ξεπερνούσε κάθε φαντασία». Μετά από εκείνη την ημέρα, οι ειδήσεις από τη Θεσσαλία δεν σταματούσαν. Ειδήσεις που έβλεπα κάθε φορά που άνοιγα την τηλεόραση: ο ποταμός της ελπίδας που δημιουργήθηκε από Έλληνες, καθαρό νερό ρέει μέσα από την άνυδρη γη. Αυτό που έβλεπα ήταν πραγματικά απίστευτο. Στη μέση της ξερής γης ρέει διάφανο νερό, τα παιδιά παίζουν, οι αγρότες ποτίζουν τα χωράφια. «Είναι πραγματικά η Θεσσαλία?» ρώτησε με έκπληξη η γυναίκα μου, η Μαρία. «Ναι, είναι η ίδια Θεσσαλία που ξέρουμε. Εκεί οι συνθήκες δεν είναι καλύτερες από τις δικές μας. Αντίθετα, εμείς είμαστε μια πιο πλούσια περιοχή, αλλά τώρα όλα είναι εντελώς αντίθετα. Στη δουλειά όλοι το συζητούσαν. Στο Πολυτεχνείο χλέβασε ο συνάδελφος Πέτρος. Είναι το ίδρυμα που βγάζει μηχανικούς, έτσι δεν είναι? Αλλά στη γεωλογία και τη γεωδεσία είναι ιδιοφυΐες, παρενέβη ο Νίκος. Η γεωλογία και η γεωργία είναι διαφορετικά πράγματα, αλλά τα στοιχεία ήταν ολοφάνερα. Είδα τα επίσημα δεδομένα που ανακοίνωσε η Περιφέρεια Θεσσαλίας, παραγωγή 100.000 λίτρων την ημέρα, ποσοστό αφαίρεσης αλατιού 99%, το όνομα του Ελληνικού Ινστιτούτου ήταν γραμμένο καθαρά. Λίγες μέρες μετά με κάλεσαν σε μία σύσκεψη υψηλού επίπεδου στην κυβέρνηση. Μία σύσκεψη στην οποία προείδρευε ο ίδιος ο Υπουργός Υδάτινων Πόρων. Όλοι πιθανώς γνωρίζετε για την επιτυχία στη Θεσσαλία. Το πρόσωπο του Υπουργού ήταν σοβαρό. Ξέρετε τι λέει ο κόσμος? Ρωτούν αν οι Κυκλάδες είναι χειρότερες από τη Θεσσαλία. Στην αίθουσα επικράτησε σιωπή. Όλοι ήξεραν αυτή τη δυσάρεστη αλήθεια. Δεν είμαστε πιο πλούσιοι. Γιατί εμείς δεν μπορούμε και η Θεσσαλία μπόρεσε, κανείς δεν μπορούσε να απαντήσει. Ο Υπουργός
με έδειξε. Γιώργο, εσύ είσαι υπεύθυνος για τον Ξηρόκαμπο. Τι πιστεύεις? Κύριε Υπουργέ, η γεωλογία μας είναι εντελώς διαφορετική από της Θεσσαλίας, τα πετρώματά μας. Δεν θέλω να ακούω δικαιολογίες, φώναξε ο Υπουργός. Και η Θεσσαλία αποτύχανε για 60 χρόνια. Οι Έλληνες μηχανικοί έλυσαν το πρόβλημα. Γιατί εμείς δεν μπορούμε? Στο δρόμο για το σπίτι η πίεση αυξανόταν. Οι από πάνω απαιτούν αποτελέσματα, οι από κάτω κλαίνε για την έλλειψη νερού. Εκείνο το βράδυ, καθώς η Δάφνη έκανε τα μαθήματά της, ρώτησε «Μπαμπά, πού είναι η Αθήνα?» «Είναι η πρωτεύουσα της Ελλάδας». «Πώς μια τέτοια πόλη μπορεί να έχει τέτοιες τεχνολογίες για άνυδρες περιοχές?» Και εγώ αμφέβαλα τι το ιδιαίτερο έχουν. Την επόμενη μέρα ήρθε μια συγκλονιστική είδηση. Ο διευθυντής Κώστας πήγε στη Θεσσαλία. Ο Σταύρος ψιθύρισε. Πήγε να δει με τα μάτια του. Λέει ότι είναι αλήθεια. Το απόγευμα συνάντησα τον διευθυντή Κώστα. Η έκφραση του προσώπου του ήταν περίπλοκη. «Γιώργο, το είδα με τα μάτια μου. Είναι πραγματικά ένα θαύμα. Πώς ήταν απίστευτο. Σε αυτή την ξερή γη ρέει πραγματικά ένας ποταμός, τα παιδιά κολυμπούν». Ο διευθυντής αναστέναξε. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το πιο εκπληκτικό? Η ελληνική ομάδα χρειάστηκε μόνο 2 εβδομάδες για να αντλήσει την πρώτη παρτίδα νερού. 2 εβδομάδες? Ναι. Η Γερμανία χρειάστηκε 2 χρόνια, η Γαλλία 1 χρόνο, αλλά απέτυχαν. Ο διευθυντής μου έδειξε μία φωτογραφία. Σε αυτήν, Έλληνες μηχανικοί φωτογραφίζονταν με Θεσσαλούς αξιωματούχους. Εκείνη η γυναίκα είναι η επικεφαλής της ομάδας, η Ελένη Βολανάκη. Μοιάζει με μία συνηθισμένη γυναίκα. Ναι, στην αρχή οι Θεσσαλοί την υποτιμούσαν, αλλά τώρα τη λατρεύουν σαν ηρωίδα. Ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν από το γραφείο του Υπουργού. «Κύριε Γιώργο, αύριο το πρωί ο Υπουργός θα σας συναντήσει. Θα ληφθεί μία σημαντική απόφαση. Παρακαλώ να είστε έτοιμος. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Μήπως θα ζητήσουμε βοήθεια από τους δικούς μας επιστήμονες?» Γυρνώντας σπίτι, είπα στην οικογένειά μου ότι αύριο φαίνεται πως θα γίνει μία σημαντική σύσκεψη. Θα καλέσουν την ομάδα από την Αθήνα. Τα μάτια της Δάφνης έλαμψαν. Δεν ξέρω ακόμα, αλλά τα πετρώματά μας είναι πραγματικά ιδιαίτερα, πιο δύσκολα από της Θεσσαλίας. Η πιθανότητα αποτυχίας είναι υψηλή. Η Μαρία με πήρε από το χέρι. Αλλά πρέπει να προσπαθήσουμε, έτσι δεν είναι, για τη Δάφνη. Εκείνη τη νύχτα δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Η ελπίδα και ο φόβος εναλλάσσονταν. Αν και οι δικοί μας αποτύχουν, τι θα κάνουμε? Θα χαθεί και η τελευταία ελπίδα. Κοίταξα έξω από το παράθυρο. Η Πανσέλινος έλαμπε έντονα. Στη Θεσσαλία μάλλον έχουν το ίδιο φεγγάρι, αλλά τώρα μπορούν να θαυμάζουν το φεγγάρι χωρίς να ανησυχούν για το νερό. Θεέ μου, δώσε μας μια ευκαιρία. Προσευχήθηκα σιωπηλά. Αν η Θεσσαλία τα κατάφερε, πρέπει και εμείς να τα καταφέρουμε. Όχι, είμαστε υποχρεωμένοι. Καθησύχαζα τον εαυτό μου, αλλά από την άλλη πλευρά ένιωθα ανησυχία. Μια πρόγευση του πόσο θα πληγωνόταν η υπερηφάνεια μας και σε ποιες ριζικές αποφάσεις θα μπορούσε να οδηγήσει αυτή η υπερηφάνεια. Το επόμενο πρωί, όταν μπήκα στο γραφείο του Υπουργού, υπήρχαν άνθρωποι που δεν περίμενα να δω. Όχι μόνο υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι, αλλά και μια ομάδα ακαδημαϊκών που δεν γνώριζα. «Γιώργο, αυτή είναι η ομάδα από το Ερευνητικό Ινστιτούτο Υδάτων του Πολυτεχνείου», με σύστησε ο Υπουργός. Επικεφαλής της ομάδας ήταν η Ελένη Βολανάκη. Έμεινα έκπληκτος. Μία γυναίκα με καστανά μαλλιά πιασμένα κότσο, με γυαλιά, φαινόταν γύρω στα 40, αυστηρή αλλά με έξυπνα μάτια. «Γεια σας.
Με λένε Ελένη Βολανάκη, χαιρέτησε με σιγουριά, από την πρώτη εντύπωση ήταν διαφορετική. Άλλοι ξένοι ειδικοί χρησιμοποιούσαν μόνο αγγλικά και βασίζονταν σε μεταφραστές. Ο υπουργός μπήκε στο θέμα. Κυρία Βολανάκη, καταλαβαίνετε τις συνθήκες μας. Έχετε αναλύσει τα δεδομένα των πετρωμάτων του Ξηρόκαμπου. Πώς φαίνονται τα πράγματα. Η δόκτωρ Βολανάκη έβγαλε ένα τάμπλετ και μας έδειξε. Ειλικρινά, είναι 3 φορές πιο δύσκολο από ό,τι στη Θεσσαλία. Το θαλασσινό νερό διεισδύει πολύ βαθιά. Τα πρόσωπα των αξιωματούχων σκοτίνιασαν. Δηλαδή, τα παρατάτε? Όχι. Χαμογέλασε η Ελένη. Είπα ότι είναι δύσκολο, αλλά δεν είπα ότι είναι αδύνατο. Σε ορισμένες παράκτιες περιοχές της Μάνης η γεωλογία είναι παρόμοια και έχουμε ήδη λύσει αυτά τα προβλήματα. Πόσο χρόνο θα χρειαστείτε? Η Θεσσαλία πήρε 2 εβδομάδες. Και εδώ όλοι κράτησαν την αναπνοή τους. 48 ώρες θα είναι αρκετές. Τι? Ο υπουργός πετάχτηκε όρθιος. 48 ώρες πιο δύσκολα από τη Θεσσαλία, αλλά λιγότερος χρόνος. Έχουμε αναπτύξει μία νέα τεχνολογία. Το ελληνικό σύστημα γεωφυσικής τομογραφίας είναι πιο ακριβές και πιο γρήγορο. Ένας υψηλόβαθμος αξιωματούχος χλέβασε. Μάλλον είναι πάλι κενά λόγια. Στην αρχή όλοι είναι τόσο σίγουροι και όταν δεν τα καταφέρνουν, το σκανε. Η Ελένη απάντησε ήρεμα. Τότε ας βάλουμε ένα στοίχημα. Αν αποτύχουμε μέσα σε 48 ώρες, το Ινστιτούτο μας αναλαμβάνει όλα τα έξοδα και θα δημοσιεύσουμε μια δημόσια απολογία. Η αίθουσα βούηξε. Αλλά αν πετύχουμε, παρακαλώ να χρηματοδοτηθεί πλήρως το πρόγραμμά μας και, το κυριότερο, να μας εμπιστευτείτε και να μας παρέχετε πλήρη συνεργασία. Οι αμφιβολίες και οι παρεμβάσεις είναι απλώς χάσιμο χρόνου. Ο υπουργός με κοίταξε. Γιώργο, ως υπεύθυνος επιτόπου, τι πιστεύεις? Ειλικρινά ήμουνα πολύ ανήσυχος. 48 ώρες ήταν πολύ λίγο. Αλλά σκέφτηκα ότι άξιζε να προσπαθήσουμε. Καλά. Αλλά υπάρχει ένας όρος. Ο υπουργός κοίταξε κατευθείαν την Ελένη. Πρέπει να ολοκληρωθεί μέσα σε 48 ώρες. Ακόμα κι αν αργήσετε 1 λεπτό, το συμβόλαιο ακυρώνεται. Συμφωνώ, απάντησε η Ελένη χωρίς δισταγμό. Μετά τη σύσκεψη πήγαμε στον τόπο. Στο αυτοκίνητο μιλούσα με την Ελένη. 48 ώρες αλήθεια, είναι δυνατόν? Κύριε Γιώργο, ξέρετε τι μάθαμε στη Θεσσαλία? Τι? Ο χρόνος δεν καθορίζεται από την τεχνολογία, αλλά από την εμπιστοσύνη. Η Θεσσαλία μας εμπιστεύτηκε. Και οι Κυκλάδες ήταν μια δύσκολη ερώτηση. Όταν φτάσαμε στον τόπο, η ελληνική ομάδα άρχισε αμέσως δουλειά. Όταν ξεφόρτωναν τον εξοπλισμό, φαινόταν ότι ήταν περισσότερος από αυτόν που χρησιμοποίησαν στη Θεσσαλία. Τι είναι αυτό? Ελληνικό γεωραντάρ ύφεστος. Είναι 10 φορές πιο ακριβές από τον ιαπωνικό εξοπλισμό. Κατασκευασμένο στην Ελλάδα. Φυσικά το αναπτύξαμε στο Δημόκριτο, είπε με περηφάνεια ένα από τα μέλη της ομάδας. Στο καρτελάκι του έγραφε «Βίκτορ». Όταν άρχισε η δουλειά, μαζεύτηκαν οι ντόπιοι. Πάλι επιστήμονες, αυτή τη φορά Έλληνες. Πόσες μέρες θα αντέξουν? Τα βλέμματα των ανθρώπων ήταν καρφωμένα γιατί είχαν απογοητευτεί πάρα πολλές φορές. Τώρα δεν τολμούσαν καν να ελπίζουν. Η Δάφνη ήρθε κι αυτή μετά το σχολείο. «Μπαμπά, αυτοί οι άνθρωποι είναι από την Αθήνα». «Ναι, κοριτσάκι μου, γιατί είναι τόσο λίγοι». Στις άλλες ομάδες ήταν 10 άτομα. Η Ελένη άκουσε τι είπε η Δάφνη και πλησίασε. «Γεια σου, πώς σε λένε?» «Δάφνη». «Τι όμορφο όνομα». «Δάφνη, οι πολλοί άνθρωποι δεν σημαίνει καλό. Το κυριότερο είναι η γνώση». Η Ελένη έβγαλε κάτι από την τσάντα της. «Αυτό είναι ένα παστέλι».
Δοκίμασέ το, είναι από την Καλαμάτα. Ευχαριστώ, η Δάφνη πήρε με χαρά το κέρασμα. Κυρία, στο χωριό μας θα έχουμε αλήθεια νερό. Η Ελένη χάιδεψε το κεφάλι της Δάφνης. Περίμενε άλλες 48 ώρες. Σου υπόσχομαι ότι θα πίνεις καθαρό νερό. Ακούγοντας αυτά τα λόγια, ένιωσα μία ζεστασιά στην ψυχή μου, αλλά ταυτόχρονα ένιωσα και ανησυχία. 48 ώρες είναι δυνατόν. Μετά τη δύση του ηλίου η δουλειά άρχισε επίσημα. Η ελληνική ομάδα ετοιμαζόταν να δουλέψει όλη τη νύχτα. «Κύριε Γιώργο, θα μπορούσατε να μας φτιάξετε λίγο καφέ?» ρώτησε η Ελένη. «Φυσικά, αλλά και ο καφές είναι πολύτιμος, αφού το νερό είναι σπάνιο. Το ξέρω. Σύντομα θα το πίνουμε άφθονο». Τέτοια σιγουριά ήταν εκπληκτική. Δεν είχαν αρχίσει τίποτα ακόμα και ήταν ήδη σίγουροι για την επιτυχία. «Ελένη, γιατί είπατε 48 ώρες, είναι ένα πολύ ρυψοκίνδυνο στοίχημα». Η Ελένη απάντησε, ελέγχοντας τον εξοπλισμό. «Κύριε Γιώργο, μερικές φορές η απόγνωση είναι ο καλύτερος κινητήρας. Η πίεση των 48 ώρων θα μας κάνει να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι». Έτσι άρχισε η πρώτη νύχτα. Το ρολόι έδειχνε 20, ακριβώς 48 ώρες απέμεναν. Η αντίστροφη μέτρηση της μοίρας είχε αρχίσει. Οι πρώτες 12 ώρες αφιερώθηκαν στην έρευνα. Ο εξοπλισμός που έφερε η ελληνική ομάδα δούλευε ασταμάτητα, κύριε Γιώργο. Κοιτάξτε εδώ. Ο μηχανικός Βίκτορ με φώναξε σε μία περίπλοκη οθόνη. Τι είναι αυτό? Κάτω από τη γη σε βάθος 150 μέτρων. Κοιτάξτε εδώ, υπάρχει μία ιδιαίτερη κοιλότητα. Κοίταξα προσεκτικά την οθόνη, το χρώμα διέφερε από τα άλλα μέρη. Μήπως είναι ένα στρώμα γλυκού νερού? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα, αλλά υπάρχει πιθανότητα. Η Ελένη πλησίασε. Δούλευε όλη τη νύχτα, αλλά δεν φαινόταν κουρασμένη. Το βρήκαμε αυτό που υπέθετα. Σωστά. Τι υποθέτατε? Τα πετρώματα των Κυκλάδων δεν είναι απλώς ένα σφουγγάρι, είναι ένας λαβύρινθος. Και κάπου σε αυτόν τον λαβύρινθο είναι παγιδευμένο γλυκό νερό. Ήταν μια συγκλονιστική κατανόηση. Αυτό που δεν γνωρίζαμε για δεκαετίες το ανακάλυψαν σε μόλις 12 ώρες. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα, είπε ανήσυχα ο Βίκτορ. Το στρώμα του γλυκού νερού περιβάλλεται πλήρως από θαλασσινό νερό. Ένα λάθος και όλα θα ανακατευτούν. Η Ελένη έγνεψε. Γι' αυτό πρέπει να δουλέψουμε με ακρίβεια χειρουργού. Ξαφνικά εμφανίστηκε ο κρατικός επιθεωρητής. «Βρήκατε τίποτα?» ρώτησε με αλαζονικό ύφος. «Ελέγχουμε», απάντησα. «Πέρασαν 12 ώρες και μόνο αυτό». «Φαίνεται πάλι αποτυχία?» «Ως συνήθως». Ο επιθεωρητής χλέβασε και έφυγε. Τα πρόσωπα των μελών της ελληνικής ομάδας πάγωσαν, μη δίνετε σημασία, ενθάρρυνε η Ελένη την ομάδα. Συνεχίζουμε τη δουλειά μας. 6 ώρες μετά γινόταν η εργασία πάνω στον 3D χάρτη. Αυτή είναι η δουλειά για την πλήρη κατανόηση της υπόγειας δομής. Υπέροχο, δεν μπορούσα να συγκρατήσω την κραυγή μου. Η 3D εικόνα στην οθόνη ήταν τόσο λεπτομερής που φαινόταν ακόμα και οι ροές του νερού στον λαβύρινθο των πετρωμάτων. «Κύριε Γιώργο, έχετε έναν χάρτη 80 ετών», ρώτησε η Ελένη. «Χάρτη 80 ετών. Υπάρχει». Έφερα έναν σκονισμένο χάρτη από την αποθήκη. Η Ελένη συνέκρινε τον χάρτη με την 3D εικόνα. Φαινόταν ότι κάτι είχε βρει. Τα μάτια της έλαμψαν. Ακριβώς. Κοιτάξτε εδώ. Τι βλέπετε? Πριν από 80 χρόνια εδώ υπήρχε μια οάση. Και αυτό σημαίνει ότι εδώ σίγουρα υπήρχε γλυκό νερό. Αλλά τώρα απλώς βυθίστηκε κάτω από τη γη. Από πάνω το σκέπασε το θαλασσινό νερό,
αλλά κάπου εκεί πρέπει να υπάρχει. Πέρασαν 18 ώρες, επιτέλους άρχισε η γεώτρηση. Αλλά τότε έφτασαν οι κυβερνητικοί αξιωματούχοι. «Τι κάνετε? Σκάβετε λάκους όπου να ναι, είναι προγραμματισμένη εργασία», απάντησε ήρεμα η Ελένη. Αλλά οι αξιωματούχοι συνέχιζαν να εμποδίζουν. «Χρειάζεται έλεγχος εγγράφων. Σταματήστε αμέσως τις εργασίες. Λέγατε ότι θα προλάβετε σε 48 ώρες και τώρα μας αναγκάζετε να σταματήσουμε». Αυτό είναι. Άρχισε μία διαφωνία. Ο χρόνος περνούσε. Βγήκα μπροστά. Εγώ, ως υπεύθυνος επιτόπου, δίνω την άδεια. Αν υπάρξουν προβλήματα, αναλαμβάνω εγώ την ευθύνη. Γιώργο, μπορείς να αναλάβεις την ευθύνη, θα γράψω εγγυητική επιστολή. Οι αξιωματούχοι αποσύρθηκαν δυσαρεστημένοι. Η Ελένη μου έστειλε ένα ευγνώμων βλέμμα. Η γεώτρηση ξανάρχισε. 50 μέτρα. 100 μέτρα. Όσο πιο βαθιά, τόσο πιο αγωνιώδες. «Περιμένετε. Εντοπίστηκε η υγρασία στα 120 μέτρα», φώναξε ο Βίκτορ. Όλοι κράτησαν την αναπνοή τους. Σήκωσαν το δείγμα. Μία μικρή ποσότητα νερού. Η Ελένη το έλεγξε προσωπικά με τη συσκευή. Αλατότητα 0,3%. Ακόμα αλμυρό. Πρέπει να πάμε πιο βαθιά. Παρά την απογοήτευση, η ελπίδα παρέμενε. Τουλάχιστον ήταν λιγότερο αλμυρό από το θαλασσινό νερό. Πέρασαν 24 ώρες. Ακριβώς ο μισός χρόνος. Καθαρό νερό ακόμα δεν υπήρχε. Οι κάτοικοι άρχισαν να μαζεύονται. Πάλι αποτυχία. Το ήξερα, είμαστε μία καταραμένη γη. Ακούγονταν αρνητικά σχόλια. Αλλά η ελληνική ομάδα δεν πτωήθηκε. «Κυρία Ελένη, μήπως να ξεκουραστούμε λίγο?» ρώτησε με ενδιαφέρον ένα μέλος της ομάδας. Αλλά η Ελένη κούνησε το κεφάλι της. «Όχι, δεν υπάρχει χρόνος». Ξαφνικά εμφανίστηκε η Δάφνη. Στα χέρια της κρατούσε κάτι. «Κυρία, φάτε αυτό. Είναι σίκα που μάζεψα μόνη μου. Λόγω της έλλειψης νερού είναι λίγα, αλλά ελπίζω να σας δώσουν δύναμη». Στα μάτια της Ελένης φάνηκαν δάκρυα. «Ευχαριστώ, Δάφνη. Φαίνονται πολύ νόστιμα». Η ελληνική ομάδα μοιράστηκε το κέρασμα στα κουρασμένα πρόσωπα. Εμφανίστηκαν χαμόγελα. «Δάφνη, περίμενε λίγο ακόμα. Σίγουρα θα σου δώσω να πιείς καθαρό νερό». Η υπόσχεση της Ελένης έκανε τη Δάφνη να χαμογελάσει πλατιά. Πέρασαν 30 ώρες. Επιτέλους άρχισαν οι αλλαγές. Η αλατότητα μειωνόταν συνεχώς. Ο Βίκτορ φώναζε ενθουσιασμένος. 0,1%, 0,05%, 0,05%. Κοντά. Όλοι μαζεύτηκαν γύρω από την οθόνη. Κάθε φορά που ο αριθμός μειωνόταν, ακούγονταν επιφωνήματα, αλλά προέκυψε ένα πρόβλημα. «Κυρία Ελένη, η πίεση του θαλασσινού νερού είναι πολύ υψηλή. Αν δεν εγκαταστήσουμε φράγμα, το ξέρω, αλλά απομένουν μόνο 18 ώρες. Η εγκατάσταση ενός συνηθισμένου φράγματος διαρκεί 12 ώρες. Θα το κάνουμε», είπε σταθερά η Ελένη. «Με τη νέα τεχνολογία πολυμερούς φράγματος που φέραμε, το κάνουμε γρήγορα». Ήταν πάλι μια εκπληκτική τεχνολογία. Τι είχαν φέρει μαζί τους τελικά? Ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνό μου ο υπουργός. «Γιώργο, πώς είναι η κατάσταση?» «Σχεδόν έτοιμο, αλλά ο χρόνος είναι λίγος. Αν αποτύχεις, θα τελειώσει κι εσύ, το ξέρεις». Η πίεση αυξανόταν.
Αλλά παραδόξως δεν φοβόμουν. Κοιτάζοντας την ελληνική ομάδα, ήμουν σίγουρος ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν πραγματικά διαφορετικοί και σίγουρα θα τα κατάφερναν. Ώρα 22:00. Μετά την έναρξη των εργασιών πέρασαν 30 ώρες. Απομένουν 18 ώρες. Η ελληνική ομάδα κινιόταν με απίστευτη ταχύτητα. Ετοίμασαν το φράγμα. Άρχισαν την έγχυση του γρήγορου φράγματος. Αυτή η νέα τεχνολογία είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Εγχέουν ένα ειδικό πολυμερές, το οποίο αντιδρά με το θαλασσινό νερό στις ρογμές των πετρωμάτων και στερεοποιείται γρήγορα. Πώς είναι δυνατόν αυτό, ρώτησα. Είναι μια τεχνολογία που αναπτύχθηκε στο Πανεπιστήμιο Πατρών για 5 χρόνια. Όταν συναντά την αλατότητα του θαλασσινού νερού, στερεοποιείται πλήρως σε 10 λεπτά, εξήγησε με περηφάνεια ο Βίκτορ. 2 το πρωί έφτασαν στο επίπεδο των 150 μέτρων. Όλοι κράτησαν την αναπνοή τους, περιμένοντας τα αποτελέσματα. Άρχισαν τη δοκιμή πίεσης. Η Ελένη άνοιξε προσωπικά τη βαλβίδα, στην αρχή δεν έβγαινε τίποτα. 1 δευτερόλεπτο, 2 δευτερόλεπτα, 3 δευτερόλεπτα. Ξαφνικά άρχισαν να στάζουν σταγόνες διάφανου νερού. «Υπάρχει νερό», φώναξε κάποιος. Η Ελένη με τρεμάμενο χέρι έπιασε το νερό. Έσταξε στον μετρητή αλατότητας. 0,01%. Το πιο καθαρό γλυκό νερό. Ακούστηκε ένας δυνατός χαρούμενος βόμβος. Αλλά η Ελένη παρέμεινε ήρεμη. Όχι ακόμα. Πρέπει να ελέγξουμε αν είναι σταθερό. Μετά από 3 ώρες μετρήσαμε την ταχύτητα ροής. Εκπληκτικά, με τον χρόνο, ο όγκος του νερού αυξανόταν. 2 λίτρα την ώρα, 30 λίτρα, 50 λίτρα, ήταν απίστευτοι αριθμοί. Πώς είναι δυνατόν λόγω της διαφοράς πίεσης. Το φράγμα εμπόδισε το θαλασσινό νερό, οπότε η πίεση του γλυκού στρώματος σπρώχνει μόνη της το νερό προς τα πάνω φυσικά. 5 το πρωί, επιτέλους έγινε η πρώτη δοκιμή του νερού. Ήπια πρώτος. Σήκωσα το ποτήρι με τρεμάμενα χέρια και πήρα μία γουλιά γλυκό, πραγματικά γλυκό. Ήταν το πιο καθαρό νερό που είχα πιει εδώ και 80 χρόνια με την έννοια των προγόνων μου. Έκλαψα. «Δάφνη, Δάφνη, πού είσαι?» Ξύπνησα την κόρη μου που κοιμόταν. Έφερα την νησταγμένη κόρη μου. Βλέποντας το νερό, ξύπνησε αμέσως. «Μπαμπά, είναι αληθινό νερό?» «Ναι, πιες, Δάφνη?» Η Δάφνη ήπιε προσεκτικά το νερό και είπε «Μπαμπά, το νερό είναι τόσο γλυκό». Η Δάφνη πηδούσε από τη χαρά της. Βλέποντας αυτή την εικόνα, ένιωσα ότι όλες οι δυσκολίες άξιζαν τον κόπο. Η είδηση διαδόθηκε στους κατοίκους. Παρά το πρωινό της ώρας, ο κόσμος άρχισε να μαζεύεται. Αλήθεια, αλήθεια, υπάρχει νερό. Για πρώτη φορά μετά από 80 χρόνια. Ένας γέρος ήπιε το νερό και έκλαψε. Αυτή είναι η γεύση του νερού που έπινα στα παιδικά μου χρόνια. Ο Θεός άκουσε τις προσευχές μας. Αλλά η χαρά δεν κράτησε πολύ. Πάλι προέκυψε πρόβλημα. Οι κυβερνητικοί επιθεωρητές έφτασαν το πρωί. Τι είναι αυτό? Ποιος έδωσε την άδεια να διανέμεται το νερό αυθαίρετα? Υπάρχει καθαρό νερό? Ο κόσμος πρέπει να το πιει. Δεν έχει ελεγχθεί ακόμα. Αν προκύψουν προβλήματα θα απαντήσετε εσείς. Ήθελαν να αποκλείσουν την περιοχή. Όχι. Βγήκε μπροστά η Ελένη. Αυτό το νερό είναι απολύτως ασφαλές. Εγώ το εγγυώμαι. Ποια είστε εσείς για να εγγυηθείτε? Είμαι πιστοποιημένη εμπειρογνώμονας ποιότητας νερού, αναγνωρισμένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελένη έδειξε την ταυτότητά της,
ο επιθεωρητής φαινόταν αμήχανος. Παρόλα αυτά, η διαδικασία είναι διαδικασία. Θα μιλάτε για διαδικασίες μπροστά σε ανθρώπους που διψούσαν για νερό 80 χρόνια, η φωνή της Ελένης ήταν γεμάτη δύναμη. Το νερό ανήκει στον λαό. Κανείς δεν μπορεί να το εμποδίσει. Τελικά, οι επιθεωρητές αποσύρθηκαν ώρα 8 μιλιά. Ο Υπουργός έφτασε ο ίδιος στον τόπο. Η έκφραση του προσώπου του ήταν περίπλοκη. Πραγματικά επιτυχία. Παρακαλώ βεβαιωθείτε μόνοι σας. Ο Υπουργός ήπιε το νερό. Τα μάτια του διευρύνθηκαν. Αυτό είναι νερό από τη γη μας? Ναι. Και μπορεί να παρέχεται απεριόριστα. Απεριόριστα η Ελένη έδειξε τα δεδομένα. Αυτό το στρώμα γλυκού νερού είναι τεράστιο. Αν γίνει σωστή διαχείριση, μπορεί να παρέχει νερό σε ολόκληρο τον Ξηρόκαμπο. Ο Υπουργός για μια στιγμή έμεινε άφωνος και μετά είπε «Συγγνώμη που σας αμφισβήτησα. Πραγματικά ζητώ συγγνώμη». Για πρώτη φορά έβλεπα έναν υψηλόβαθμο αξιωματούχο να σκύβει το κεφάλι. Δεν πειράζει. Το σημαντικό είναι ότι τώρα η Ελένη κοίταξε το ρολόι, πέρασαν 36 ώρες. Απομένουν 12 ώρες. Τι θα κάνουμε τώρα? Πρέπει να σταθεροποιήσουμε το σύστημα και να ετοιμαστούμε για επέκταση. Η Ελένη κοίταξε τη Δάφνη. Η υπόσχεση εκπληρώθηκε. Τώρα θα πίνεις καθαρό νερό κάθε μέρα. Η Δάφνη έτρεξε και αγκάλιασε την Ελένη. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία. Η Ελλάδα είναι η καλύτερη. Ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν η γυναίκα μου. Αγάπη μου, είδα τις ειδήσεις. Στο χωριό μας έχουμε αλήθεια νερό. Αλήθεια. Τώρα. Δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για το νερό. Η γυναίκα μου έκλαψε κι αυτή. Το μεσημέρι συνέβη κάτι συγκινητικό. Οι κάτοικοι βγήκαν μόνοι τους. Θα βοηθήσουμε κι εμείς. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τους επιστήμονές μας να δουλεύουν μόνοι τους. Οι άντρες βοηθούσαν να μεταφέρουν τον εξοπλισμό, οι γυναίκες ετοίμαζαν φαγητό. Αυτό είναι ένα οικογενειακό κοιμήλιο, μία στάμνα 100 ετών. Τώρα θέλω να τη γεμίσω με αληθινό νερό. Μία γιαγιά έφερε μία παλιά στάμνα, η Ελένη τη γέμισε προσωπικά με νερό. Γιαγιά, τώρα θα πίνετε τέτοιο νερό κάθε μέρα. Ο Θεός σας έστειλε σε εμάς. Ευχαριστώ. Το απόγευμα συνέβη κάτι απίστευτο. Κυρία Ελένη, η ταχύτητα ροής συνεχίζει να αυξάνεται. Πόσο είναι ήδη? Πάνω από 1000 λίτρα την ώρα. Όλοι έμειναν έκπληκτοι. Ο όγκος ήταν 5 φορές μεγαλύτερος από τον αναμενόμενο. Η υπόγεια δομή είναι πιο περίπλοκη από ό,τι νομίζαμε. Φαίνεται ότι πολλά στρώματα γλυκού νερού είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, εξήγησε ενθουσιασμένος ο Βίκτορ. Ώρα 18 μετά την έναρξη των εργασιών πέρασαν 46 ώρες. Τα μέσα ενημέρωσης έφτασαν κι αυτά, από την ΕΡΤ μέχρι διεθνή κανάλια. Πώς πετύχατε την επιτυχία σε 48 ώρες? Οι συνθήκες της Κυκλάδες είναι χειρότερες από της Θεσσαλίας, αλλά ο χρόνος ήταν λιγότερος. Η Ελένη έδινε συνέντευξη. Η τεχνολογία είναι σημαντική, αλλά πιο σημαντικοί είναι οι άνθρωποι. Επειδή ο λαός των Κυκλάδων μας πίστεψε και μας βοήθησε, αυτό έγινε δυνατό. Και τα σχέδια για το μέλλον θέλουμε να διαδώσουμε αυτήν την τεχνολογία σε όλη την Ελλάδα, ώστε κανείς να μην υποφέρει πια από δίψα ώρα 20 ακριβώς 48 ώρες. Ο Υπουργός έκανε επίσημη δήλωση, οι Έλληνες μηχανικοί εκπλήρωσαν την υπόσχεσή τους. Όχι, έκαναν περισσότερα από όσα υποσχέθηκαν. Χιλιάδες άνθρωποι που είχαν συγκεντρωθεί στην πλατεία φώναζαν «Ελλάς, Ελλάς, Ελλάς».
Η φωνή ακουγότανε παντού. Η ομάδα της Ελένης, αν και κουρασμένη, φαινότανε ευτυχισμένη. «Τώρα μπορούμε να κοιμηθούμε?» ρώτησα. «Όχι ακόμα», γέλασε η Ελένη. «Αυτό είναι μόνο η αρχή. Η πραγματική δουλειά αρχίζει τώρα». Εκείνη τη νύχτα, για πρώτη φορά στη ζωή μου, έκανα μπάνιο. Ήταν μια πολυτέλεια για 45 χρόνια. Καθώς το νερό με έλουζε, σκεφτόμουν ότι το θαύμα υπάρχει πραγματικά και αυτό το θαύμα ήταν ελληνικό. Η ευτυχία της επιτυχίας δεν κράτησε πολύ. 2 μέρες μετά άρχισε μια απρόσμενη επίθεση. «Είναι ψεύτικο. Οι Αθηναίοι μας εξαπατούν». Η κριτική ακούστηκε στη συνέλευση των πρεσβυτέρων της κοινότητας. Ιδιαίτερα υποκινούσε ο ισχυρός τοπικός παράγοντας, ο κύριος Μανολάκης. Σκεφτείτε το μόνοι σας. Αυτό που δεν μπόρεσαν να κάνουν για 80 χρόνια το έκαναν σε 48 ώρες, είναι λογικό, μα το νερό ήδη τρέχει. Αντέτινα. Αυτοί έκρυψαν από πριν δεξαμενές, με γλυκό νερό κάτω από τη γη και τώρα μας τις δείχνουν. Αν και ήταν παραλήρημα, βρέθηκαν αυτοί που το πίστεψαν. Ναι, και στη Θεσσαλία στην αρχή ήταν καλά και μετά προέκυψαν προβλήματα. Οι Αθηναίοι, μάλλον, θέλουν τους υπόγειους πόρους μας. Οι φήμες άρχισαν να διαδίδονται. Πήγα στην Ελένη. Κυκλοφορούν τέτοιες φήμες. Πώς θα αντιδράσετε? Το περίμενα. Φαινόταν απροσδόκητα ήρεμη. Είναι φυσικό να φοβάσαι το καινούριο. Αλλά αν είναι έτσι, θα το αποδείξουμε με δεδομένα. Θα αποκαλύψουμε τα πάντα με απόλυτη διαφάνεια. Την επόμενη μέρα η Ελένη πήρε μια τολμηρή απόφαση. Εγκατέστησαν ένα ελληνικό σύστημα παρακολούθησης σε πραγματικό χρόνο, ώστε όλοι να μπορούν να βλέπουν τα δεδομένα 24 ώρες το 24ωρο. Δεν είναι απαραίτητο να το κάνετε αυτό, είπα. Η εμπιστοσύνη είναι το πιο σημαντικό. Πρέπει να αποδείξουμε ότι δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Στην πλατεία του χωριού εγκατέστησαν μια τεράστια οθόνη που έδειχνε την ποιότητα του νερού και την ταχύτητα ροής, αλλά ο Μανολάκης δεν υποχωρούσε. Και οι αριθμοί μπορούν να πλαστογραφηθούν. Πρέπει να ελέγξουμε προσωπικά. Υποκινούσε την κοινότητα να απαιτήσει έλεγχο του εργοστασίου. Παρακαλώ, συμφώνησε η Ελένη ανά πάσα στιγμή. Ελάτε να ελέγξετε με τα μάτια σας. Η επιτροπή έφτασε. Ο Μανολάκης έφερε προσωπικά 30 άτομα. Θα ελέγξω κάθε γωνιά. Η ελληνική ομάδα άνοιξε τα πάντα. Ακόμα και τα τεχνικά σχέδια έδειξαν. «Ορίστε το σχέδιο των φραγμάτων», εξηγούσε ο Βίκτορ. Αλλά ο Μανολάκης δεν άκουγε. «Το κάνατε περίπλοκο για να μας ξεγελάσετε, έτσι?» Ξαφνικά εμφανίστηκε η Δάφνη. «Κύριε, γιατί το κάνετε αυτό?» «Το νερό είναι αληθινό». «Κοριτσάκι, πήγαινε στην άκρη», ούρλιαξε ο Μανολάκης. Η Δάφνη ξέσπασε σε λυγμούς. «Η μαμά μου μαγείρεψε με καθαρό νερό για πρώτη φορά. Ο μπαμπάς είπε ότι είναι για πρώτη φορά μετά από 80 χρόνια. Γιατί το κάνετε αυτό? Μην πιστεύεις τα ψέματα που επινόησαν». Ο Μανολάκης συνέχιζε να πεισμώνει. Τότε η Ελένη βγήκε μπροστά. «Κύριε Μανολάκη, τι φοβάστε? Στην πραγματικότητα, τι? Νομίζετε ότι το νερό είναι ψεύτικο ή φοβάστε κάτι άλλο?» Ήταν μια αιχμηρή ερώτηση. Τι να φοβηθώ? Φοβάστε την αλλαγή, έτσι δεν είναι? Η τάξη που υπήρχε για 80 χρόνια αλλάζει. Χτύπημα στην πιο ευαίσθητη χορδή. Ο Μανολάκης ήταν αυτός που χρησιμοποιούσε την κρίση του νερού για να διατηρήσει την εξουσία του. «Τι ξέρεις εσύ? Ξέρω ότι και η Ελλάδα πέρασε από παρόμοιες καταστάσεις», είπε ήρεμα η Ελένη. «Αλλά όταν αποδέχεσαι την αλλαγή, αρχίζει η πραγματική ανάπτυξη. Η ατμόσφαιρα ηλεκτρίστηκε.
Οι άνθρωποι του Μανολάκη απειλούσαν την ελληνική ομάδα. Φύγετε από εδώ, απατεώνες. Και τότε συνέβη κάτι απίστευτο. Εμφανίστηκε ο πρεσβύτερος, ο παππούς Στέλιος, ο γυρεότερος άνθρωπος, 95 ετών. Στέλιο, Μανολάκη, φτάνει. Τα είδα όλα. Πρεσβύτερε, σας ξεγέλασαν και σας ζω 80 χρόνια με συνείδηση. Νομίζεις ότι δεν ξεχωρίζω το αληθινό από το ψεύτικο? Ο παππούς Στέλιος πλησίασε αργά και ήπιε μια γουλιά νερό. Είναι αληθινό. Είναι το νερό που έπινα στα παιδικά μου χρόνια. Μετά κοίταξε κατευθείαν τον Μανολάκη. Το ότι μονοπολούσες το νερό και έβγαζες χρήματα, τα ξέρω όλα. Ήρθε η ώρα να σταματήσεις. Αυτή η δήλωση ήταν σαν βόμβα. Το πρόσωπο του Μανολάκη κοκκίνησε. Τι λέτε? Τα μισά λεφτά από το νερό πήγαιναν στην τσέπη σου. Νομίζεις ότι δεν το ήξερα? Φοβάσαι ότι αυτό το νερό είναι αληθινό, γιατί η επιχείρησή σου θα καταρρεύσει? Ο κόσμος άρχισε να βουίζει. Αυτοί οι επιστήμονες δεν θέλουν λεφτά, απλώς θέλουν να μας βοηθήσουν. Ο παππούς Στέλιος κοίταξε την Ελένη. Ευχαριστώ, σας ευχαριστώ πολύ. Η ατμόσφαιρα άλλαξε. Οι κάτοικοι άρχισαν να καταδικάζουν τον Μανολάκη. Δηλαδή, μας εξαπατούσε όλο αυτό τον καιρό. Έκανε business με το νερό, τον Μανολάκη και τους ανθρώπους του τους έδιωξαν. Εκείνο το βράδυ τηλεφώνησαν από την κυβέρνηση. Κύριε Γιώργο, ο Υπουργός ζητά επίγουσα συνάντηση. Όταν έφτασα στο γραφείο ήταν απρόσμενο. Παρευρισκόταν ειδικός απεσταλμένος του Πρωθυπουργού. Ο Πρωθυπουργός ενδιαφέρθηκε προσωπικά γι' αυτό, αλήθεια. Αύριο θα έρθει εδώ προσωπικά. Ήταν μία συγκλονιστική είδηση. Ο αρχηγός του κράτους θα ερχόταν προσωπικά. Είπα στην ελληνική ομάδα ότι τους περιμένει η ύψιστη υποδοχή. Είναι μεγάλη τιμή, είπε η Ελένη αργά το βράδυ. Δεν ανησυχείτε, γιατί απλώς κάναμε αυτό που έπρεπε. Εκπληκτικός άνθρωπος. Το επόμενο πρωί, πάλι πρόβλημα. Κυρία Ελένη, βλάβη στο σύστημα. Ο Βίκτορ έτρεξε. Τι συνέβη? Κάποιος παρενέβη στον εξοπλισμό χθες το βράδυ. Είναι σίγουρα δουλειά των ανθρώπων του Μανολάκη. Ο Πρωθυπουργός έρχεται σύντομα. Τι να κάνουμε? Μπορεί να επισκευαστεί, χρειάζεται χρόνος. Αλλά η ελληνική ομάδα κινητοποίησε όλες τις δυνάμεις της και το επισκεύαζε ασταμάτητα για 4 ώρες. Ακριβώς τη στιγμή που ο Πρωθυπουργός έφτασε με μεγάλη συνοδεία, η ατμόσφαιρα ήταν τεταμένη. Αυτή είναι η ελληνική ομάδα, έτσι. Ο Πρωθυπουργός πλησίασε την Ελένη. Άκουσα ότι κάνατε ένα θαύμα σε 48 ώρες. Ναι, εξοχότατε. Εκείνη τη στιγμή, από το μόλις επισκευασμένο σύστημα, ξεχύθηκε νερό. Τέλεια στιγμή. Ο Πρωθυπουργός ήπιε ο ίδιος το νερό. Εκπληκτικό. Πραγματικά καθαρό. Μετά έσφιξε το χέρι της Ελένης, εξ ονόματος του ελληνικού λαού, σας ευχαριστώ για τη βοήθειά σας. Είναι τιμή μας, εξοχότατε. Ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε. Από σήμερα ανακηρύσω το Πολυτεχνείο στρατηγικό εταίρο της Ελλάδας στον τομέα των υδάτινων τεχνολογιών. Ήταν μια ιστορική στιγμή. Εκείνο το βράδυ ήρθε η είδηση ότι ο Μανολάκης συνελήφθη για φθορά περιουσίας. Ένιωθες ότι η δικαιοσύνη είχε απονεμηθεί? Κύριε Γιώργο, με φώναξε η Ελένη, από αύριο αρχίζει η πραγματική δουλειά. Έτοιμος να αλλάξουμε όλη την Ελλάδα. Φυσικά η ελπίδα με πλημμύριζε. Τώρα άρχιζε μια νέα εποχή. Μετά την επίσκεψη του Πρωθυπουργού, η κατάσταση άλλαξε γρήγορα.
Η κυβέρνηση υποσχέθηκε πλήρη υποστήριξη, χρησιμοποιώντας τον Ξηρόκαμπο ως πιλωτική ζώνη. Άρχισαν ένα μεγάλο έργο επέκτασης. Αλλά μία εβδομάδα μετά την έναρξη, αντιμετωπίσαμε μία προσδόκητη κρίση. 3 το πρωί. Επίγον τηλεφώνημα. «Κύριε Γιώργο, πρόβλημα». Η ανήσυχη φωνή του Βίκτορ. Τι συνέβη? Βλάβη εξοπλισμού. Η κύρια αντλία σταμάτησε ξαφνικά. Η καρδιά μου πήγε να σπάσει. Αν ο κύριος εξοπλισμός χαλάσει, η παροχή νερού μπορεί να σταματήσει εντελώς. Στον τόπο, η κατάσταση ήταν φρικτή. Το νερό δεν έτρεχε. Πλήρης διακοπή. Οι κάτοικοι σε πανικό. Η Ελένη έκανε έκτακτο έλεγχο. Πώς πάνε τα πράγματα, ξένα αντικείμενα στην αντλία, φαίνεται ότι κάποιος τα έβαλε επίτηδες. Η χειρότερη κατάσταση. Τι να κάνουμε? Αν δεν το επισκευάσουμε σε 36 ώρες, θα πρέπει να αλλάξουμε ολόκληρο το σύστημα, κάτι που θα πάρει μήνες. 36 ώρες, πάλι μία μάχη με τον χρόνο. Τι χρειάζεται? Χρειαζόμαστε ανταλλακτικά. Και η Ελένη δίστασε. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια των ντόπιων. Ανθρώπους που καταλαβαίνουν το σύστημα. Αλλά οι κάτοικοι ήταν απελπισμένοι, πάλι αποτυχία. Τελικά οι δικοί μας δεν τα κατάφεραν. Είμαστε σίγουρα μια καταραμένη γη. Έτρεξα στο Κοινοτικό Συμβούλιο. Άνθρωποι, δεν είναι το τέλος ακόμα. Τι δεν είναι το τέλος? Πιστέψτε την ελληνική ομάδα. Μπορούν να το επισκευάσουν σε 36 ώρες. Αλλά χρειάζονται τη βοήθειά μας. Τι μπορούμε να κάνουμε? Τότε βγήκε η Δάφνη. Θα βοηθήσω. Η κυρία Ελένη δεν τα παράτησε για εμάς, ούτε εμείς μπορούμε να τα παρατήσουμε. Το θάρρος ενός 10χρονου κοριτσιού έκανε τους ενήλικες να ντραπούν. Ακόμα και ένα παιδί παλεύει, πώς μπορούμε εμείς να τα παρατήσουμε? Ναι, ας προσπαθήσουμε. Άρχισαν να εμφανίζονται εθελοντές. Η ελληνική ομάδα και οι κάτοικοι ενώθηκαν. Δώσε μου εκείνο το εξάρτημα. Οι άνθρωποι μετέφεραν εργαλεία. Μιλούσαν την ίδια γλώσσα και οι καρδιές τους χτυπούσαν σαν μία. Μετά από 12 ώρες το πρώτο εμπόδιο, κυρία Ελένη, η ζημιά είναι πιο σοβαρή από ό,τι νομίζαμε. Τα ανταλλακτικά δεν φτάνουν. Τι να κάνουμε? Η Ελένη σκέφτηκε και πήρε μία εκπληκτική απόφαση. Θα το δημιουργήσουμε από την αρχή με τοπικά υλικά. Με τοπικά υλικά είναι δυνατόν? Η Ελλάδα είναι μια χώρα με τεχνίτες. Κάτι κατάλληλο πρέπει να υπάρχει. Βγήκε ένας ντόπιος κάτοικος. Έχω ένα σιδηρουργείο. Αν χρειαστείτε κάτι, πείτε μου. Επισκευάζω μηχανές 30 χρόνια. Εκπληκτικό. Η δεξιοτεχνία των ντόπιων τεχνητών ήταν εξαιρετική. Ενώθηκαν με την ελληνική ομάδα και δημιούργησαν τα εξαρτήματα εγκαίρως. Μετά από 20 ώρες η Ελένη βρήκε κάτι. Ορίστε, η αιτία του προβλήματος. Κομμάτια μετάλλου στο βάθος της αντλίας. Κάποιος τα έβαλε σίγουρα. Είναι οι τελευταίοι σπασμοί των ανθρώπων του Μανολάκη. Αλλά νικήσαμε. Τώρα απλώς να το συναρμολογήσουμε ξανά. Όλοι μαζί συναρμολόγησαν την αντλία μετά από 24 ώρες. Δοκιμάζουμε επανεκκίνηση. Όλοι πίσω. Ο Βίκτορ πάτησε τον διακόπτη. Ο βόμβος της μηχανής. Όλοι κράτησαν την αναπνοή τους. 30 δευτερόλεπτα. 1 λεπτό. 2 λεπτά. Νερό. Το νερό πήγε. Το νερό ξεχύθηκε με ακόμα μεγαλύτερη πίεση από πριν. Επιτυχία, δυνατές κραυγές. Οι άνθρωποι αγκαλιάζονταν, έκλαιγαν και γελούσαν. Αυτή η επισκευή
έκανε το σύστημα πιο δυνατό, εξήγησε ενθουσιασμένος ο Βίκτορ, την ημέρα θα μπορούμε να αντλούμε πάνω από 200.000 λίτρα. Μετά από 30 ώρες έφτασε η κυβερνητική επιτροπή, τα ίχνη δολιοφθοράς ήταν εμφανή. Πρέπει να πιάσουμε τον ένοχο. Αλλά το πιο σημαντικό, είπε η Ελένη, είναι ότι αυτό απέδειξε όταν οι Έλληνες συνεργάζονται, μπορούν να ξεπεράσουν οποιαδήποτε κρίση. Ο επικεφαλής της Επιτροπής έγνεψε. Ναι, τώρα θα προωθήσουμε το έργο σε όλη τη χώρα ακόμα πιο ενεργά. Εκείνο το βράδυ, στο χωριό, έκαναν γιορτή. Το κάναμε. Ζήτω η Ελλάδα! Ο παππούς Στέλιος έκανε μια ομιλία. Σήμερα μάθαμε ένα ακόμα μάθημα. Η κρίση δημιουργεί μια ακόμα πιο ισχυρή ενότητα. Την επόμενη μέρα, μια συγκλονιστική είδηση. Η κυβέρνηση θα δημιουργήσει το Εθνικό Ερευνητικό Ινστιτούτο Υδάτινων Τεχνολογιών εδώ, στον Ξηρόκαμπο. Όλο το χωριό ήταν ενθουσιασμένο. Το Ινστιτούτο σημαίνει θέσεις εργασίας. Οι νέοι θα επιστρέψουν. Η Ελένη μου είπε: «Κύριε Γιώργο, δεν θέλετε να γίνετε αναπληρωτής διευθυντής. Εγώ χρειαζόμαστε έναν άνθρωπο με εμπειρία επιτόπου που θα γίνει η γέφυρα μεταξύ της επιστήμης και της κοινωνίας». Ήταν μια πρόταση που έμοιαζε με όνειρο. Μία εβδομάδα μετά η Ελένη έπρεπε να επιστρέψει στην Αθήνα. Στο λιμάνι μαζεύτηκαν εκατοντάδες άνθρωποι. «Επιστρέψτε. Η κόρη μου πρέπει να πάει να σπουδάσει στο Πολυτεχνείο». Κατά τη διάρκεια του αποχαιρετισμού, η Δάφνη έτρεξε. «Κυρία Ελένη, πάρτε αυτό». Ένα γράμμα γραμμένο στο χέρι και μία ζωγραφιά. Μία γαλάζια έρημος που έγινε πράσινη χάρη στην Ελλάδα. «Ευχαριστώ, Δάφνη. Πρέπει να γίνεις μία σπουδαία επιστήμονας. Ναι, θέλω να γίνω σαν εσάς». Κοιτάζοντας το πλοίο που απομακρυνόταν, σκεφτόμουνα, η κρίση των 36 ωρών μας έκανε πιο δυνατούς. Και το πραγματικό θαύμα μόλις αρχίζει. Η μάχη των 36 ωρών τελείωσε, το σύστημα σταθεροποιήθηκε. Η ομάδα της Ελένης τις τελευταίες 12 ώρες από τις 48 του συμβολέου έκανε κάτι εκπληκτικό. Τώρα θα σας δείξω το πραγματικό δώρο. Η Ελένη χαμογέλασε. Δεν έχετε ξεκουραστεί ακόμα. Τι άλλο ετοιμάσατε? Ένα έξυπνο σύστημα διαχείρισης νερού. Θα είναι το πρώτο σύστημα στην Ελλάδα. Άρχισαν να εγκαθιστούν πρόσθετες συσκευές. Ηλιακούς συλλέκτες, αυτόματους αισθητήρες, σύστημα απομακρυσμένου ελέγχου. Τι είναι αυτό? Τώρα μπορείτε να ελέγχετε την κατάσταση του νερού μέσω του smartphone σας. Η τεχνητή νοημοσύνη δέδαλος θα διαχειρίζεται τα πάντα αυτόματα. Ήταν η στιγμή που οι τεχνολογίες του 21ου αιώνα έλυσαν το πρόβλημα των 80 ετών. Πέρασαν 45 ώρες. Το αγροτικό σύστημα είναι έτοιμο. Κατεβάστε την εφαρμογή. Οι κάτοικοι εγκατέστησαν την εφαρμογή, έβλεπαν την ποιότητα, τον όγκο, την κατάσταση σε πραγματικό χρόνο. Wow! Αυτό είναι πραγματικά το νερό του χωριού μας. Η Δάφνη πατούσε την οθόνη με έκπληξη. Δάφνη, πάτησε αυτό το κουμπί. Πρότεινε η Ελένη. Η Δάφνη πάτησε το κουμπί. Το συντριβάνι στην πλατεία άρχισε να λειτουργεί. Wow! Το έκανα μόνη μου. Το πρώτο συντριβάνι στο χωριό εδώ και 80 χρόνια. Τα παιδιά φώναζαν και μαζεύονταν γύρω από το συντριβάνι. Πέρασαν 46 ώρες. Ένα ακόμα πιο εκπληκτικό πράγμα. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερο δώρο. Ο Βίκτορ έφερε μεγάλα κουτιά. Τι είναι αυτό? Σετ για υδροπονία. Μπορείτε να καλλιεργήσετε λαχανικά μόνο με νερό. Η γεωργία στην έρημο, κάτι που ούτε ονειρευόμασταν. Ντομάτες, μαρούλι, αγκούρια,
όλα μπορούν να καλλιεργηθούν. Η Ελένη το έδειξε η ίδια. Πρόσθεσε λίγο θρεπτικό διάλειμμα στο νερό, φύτεψε τους σπόρους, σε 2 εβδομάδες θα φυτρώσουν, σε 2 μήνες μπορείτε να μαζέψετε τη σοδιά. Τα μάτια των κατοίκων έλαμψαν. Θα φάμε λαχανικά που καλλιεργήσαμε μόνοι μας. Φυσικά, τώρα η Ελλάδα μπορεί να γίνει αυτάρκης σε τρόφιμα. Πέρασαν 47 ώρες. Η τελευταία εκδήλωση. Κύριε Γιώργο κάτοικοι, η Ελένη πήρε το μικρόφωνο. Τώρα θα γίνουμε μάρτυρες μιας ιστορικής στιγμής. Μια μεγάλη οθόνη άναψε. Ο χάρτης της Ελλάδας, με το σύστημά μας θα κάνουμε μια προσομοίωση. Στον χάρτη άρχισαν να εμφανίζονται γαλάζιες κουκίδες. Κάθε κουκίδα ένα μέρος όπου μπορούμε να δώσουμε νερό. Ένα χρόνος 50 μέρη. 3 χρόνια η οθόνη έγινε εντελώς γαλάζια. Ολόκληρη η Ελλάδα θα έχει καθαρό νερό. Μου κόπηκε η ανάσα. Αυτό που φαινόταν αδύνατο ήταν ακριβώς μπροστά στα μάτια μου. Ξαφνικά επίγον τηλεφώνημα. Ο Πρωθυπουργός θέλει βιντεοκλήση. Ο Πρωθυπουργός εμφανίστηκε στην οθόνη. Λαέ και τεχνική ομάδα από την Αθήνα, ακούστε. 48 ώρες πριν αμφιβάλαμε. Αλλά τώρα βλέπουμε ένα θαύμα. Η φωνή του Πρωθυπουργού ήταν γεμάτη συγκίνηση. Από σήμερα ιδρύω το Εθνικό Ινστιτούτο Υδάτινων Τεχνολογιών Ελλάδας και προσκαλώ την Ελένη Βολανάκη να γίνει η πρώτη σύμβουλος. Η Ελένη έμεινε έκπληκτη. Εξοχότατε, η Ελλάδα σας χρειάζεται. Παρακαλώ, μείνετε μαζί μας, φώναζαν οι κάτοικοι. Η Ελένη με δάκρυα στα μάτια έγνεψε. Είναι τιμή. Πέρασαν 47 ώρες και 45 λεπτά. Τα τελευταία 15 λεπτά η Ελένη ετοίμασε μία μικρή τελετή. Θα βάλουμε αυτή τη φιάλη νερού σε μία χρονοκάψουλα. Στη φιάλη είναι γραμμένη η σημερινή ημερομηνία. Σε 10 χρόνια θα την ανοίξουμε και θα δούμε πώς έχουμε εξελιχθεί. Η Δάφνη σήκωσε το χέρι της. Έχω κι εγώ κάτι να βάλω. 1 γράμμα στον εαυτό μου στο μέλλον. Υπόσχομαι να γίνω επιστήμονας του νερού. Άλλοι κάτοικοι έφεραν επίσης αναμνηστικά. Μία χούφτα ξερό χώμα, μία παλιά στάμνα, μηνύματα ελπίδας. Ακριβώς τη στιγμή που έληξαν οι 48 ώρες, η κάψουλα θαύτηκε. «Πώς θα είναι εδώ σε 10 χρόνια», ρώτησε η Ελένη. «Θα γίνει ένας πράσινος κήπος και οι λίμνες θα είναι γεμάτες πάρκα». Όλοι μιλούσαν για όνειρα που δεν φαινόταν πλέον αδύνατα. Εκείνη τη νύχτα έγινε μια μεγάλη γιορτή. Η ΕΡΤ έκανε ζωντανή μετάδοση. Το θαύμα των 48 ωρών. Ένας θρύλος που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα. Ο κόσμος παρακολουθούσε. Η συνέντευξη της Ελένης μεταδόθηκε. Η τεχνολογία είναι σημαντική, αλλά το πιο σημαντικό είναι η πίστη των ανθρώπων. Επειδή ο ελληνικός λαός πίστεψε σε μας, αυτό έγινε δυνατό. Και τα σχέδια να κάνουμε την Ελλάδα κέντρο υδάτινων τεχνολογιών της Μεσογείου. Και η Ελένη κοίταξε τη Δάφνη να εκπαιδεύσουμε την επόμενη γενιά επιστημόνων, αυτοί θα δημιουργήσουν το πραγματικό θαύμα. Η γιορτή κράτησε μέχρι το πρωί. Ελληνική παραδοσιακή χορή και τραγούδια, αρνί και ελιές στο ίδιο τραπέζι. Τσούγκριζαν ποτήρια με καθαρό νερό. Μια πολυτέλεια 80 ετών. Το επόμενο πρωί, μια εκπληκτική εικόνα. «Κυρία Ελένη, κοιτάξτε». Ο Βίκτορ φώναξε. Γύρω από το συντριβάνι άρχισε να φυτρώνει μικρό χορτάρι. «Υπάρχει νερό, υπάρχει ζωή», είπε η Ελένη με συγκίνηση. Μια εβδομάδα μετά η ελληνική ομάδα έφευγε. Στο λιμάνι
χιλιάδες άνθρωποι. Μην φεύγετε, πότε θα επιστρέψετε? Ο αποχαιρετισμός ήταν γεμάτος δάκρυα. Η Ελένη πήρε το μικρόφωνο. Φεύγουμε, αλλά η τεχνολογία και η ενότητα μένουν. Και κοίταξε τη Δάφνη. Θα τα πούμε σύντομα στο Ινστιτούτο. Οι άνθρωποι χαιρετούσαν μέχρι που το πλοίο χάθηκε. Ευχαριστώ, σας ευχαριστούμε. Μετά από εκείνη την ημέρα, ο Ξηρόκαμπος άλλαξε εντελώς. 150.000 λίτρα καθαρού νερού κάθε μέρα. Κατασκευάστηκαν υδροπονικές φάρμες. Τα παιδιά παίζουν στο νερό. Αλλά η μεγαλύτερη αλλαγή στις καρδιές των ανθρώπων. Έμαθαν ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο και τη δύναμη της πραγματικής συνεργασίας. Το θαύμα των 48 ώρων έγινε μια αιώνια κληρονομιά. Πέρασαν 6 μήνες. Κάθε πρωί κοιτάζω από το παράθυρο, ο Ξηρόκαμπος δεν είναι πια μια ξερή έρημος. Παντού πρασινάδα. Τα γέλια των παιδιών. Μπαμπά, σήμερα στο σχολείο έχουμε πρακτική στην υδροπονία. Η Δάφνη με το σακίδιο έφυγε τρέχοντας. Τα παιδιά που αρρώστεναν τώρα είναι υγιεί. Το σχολείο άλλαξε. Κατασκευάστηκε ένα επιστημονικό εργαστήριο με την υποστήριξη της ελληνικής κυβέρνησης. Κάθε εβδομάδα μαθήματα με καθηγητές από την Αθήνα μέσω βιντεοκλήσης. Σήμερα μελετάμε τον κύκλο του νερού. Ο καθηγητής Σμυρνιωτάκης από την Αθήνα άρχισε το μάθημα. Η Δάφνη ακούει με λαμπερά μάτια. Στο δρόμο για τη δουλειά βλέπω τις αλλαγές. Η πρώτη υδροπονική φάρμα μαζεύει τη σοδιά της. Στα θερμοκήπια, ντομάτες, αγκούρια, Γιώργο. Κοίτα, ο Κώστας, ο ιδιοκτήτης της φάρμας, δείχνει μία ντομάτα. Την καλλιεργήσαμε μόνοι μας. Δάγκωσα, γλυκιά, ζουμερή, απίστευτο. Φτάνοντας στο κτίριο, μπήκα σε μία σύσκεψη. Το έργο επέκτασης προχωράει με επιτυχία. Σε 15 νησιά έχουν εγκατασταθεί τα συστήματα. Σε 6 μήνες ολόκληρες οι Κυκλάδες είναι απαλλαγμένες από την έλλειψη νερού. Και το Ινστιτούτο ανοίγει την επόμενη εβδομάδα. Η Ελένη θα έρθει προσωπικά. Εξαιρετικά νέα. Η Κύπρος και η Μάλτα ζητούν επίσκεψη. Θέλουν να υιοθετήσουν την εμπειρία μας. Η Ελλάδα έγινε μοντέλο. Είναι σαν όνειρο. Το μεσημέρι στην πλατεία μια νέα όψη καφετέριες γύρω από το Συντριβάνι. Οι άνθρωποι πίνουν καφέ και συζητούν. Παλιά μία σταγόνα νερό ήταν πολύτιμη. Τώρα πίνουν φραπέ κοιτάζοντας το Συντριβάνι. Ο παράδεισος μάλλον έτσι μοιάζει. Το απόγευμα ήρθε ένας ιδιαίτερος επισκέπτης. Γιώργο, καιρό έχουμε να τα πούμε. Ο Ανδρέας, ένας φίλος από την Θεσσαλία, ήρθα να μάθω το μυστικό της επιτυχίας. Η Θεσσαλία μαθαίνει από εμάς. Οι Κυκλάδες προχώρησαν μπροστά. Έξυπνο σύστημα δεν έχουμε ακόμα. Ένιωσα περηφάνεια. Πήγα στη βιομηχανική ζώνη. Ελληνικές εταιρείες άρχισαν να επενδύουν 3.000 θέσεις εργασίας. Οι νέοι δεν φεύγουν. Το βράδυ στο σχολείο της Δάφνης μια παρουσίαση θέμα το θαύμα του χωριού μας. Πριν από 6 μήνες ήμουν άρρωστη, αλλά τώρα μιλούσε με αυτοπεποίθηση, περηφάνεια. Οι Έλληνες δάσκαλοι δεν μας έμαθαν μόνο τεχνολογίες, αλλά και να μην τα παρατάμε. Στο τέλος, η Δάφνη είπε «Ευχαριστώ, αγαπώ την Ελλάδα». Στο σπίτι, η γυναίκα μου ετοίμασε το δείπνο. Σήμερα είναι η επέτειος του γάμου μας. Το ξέχασες λόγω του νερού, οι μικρές χαρές της ζωής απέκτησαν νόημα.
Η γυναίκα μου έδειξε ένα λουλούδι σε μια γλάστρα. Το πρώτο λουλούδι στο σπίτι μας εδώ και 80 χρόνια. Μετά το δείπνο κάναμε βόλτα στη νέα παραλία. Μπαμπά, εδώ μπορούμε να κολυμπήσουμε. Σύντομα θα υπάρχει πισίνα. Αλήθεια, wow! Το τηλέφωνο χτύπησε. Ελένη, Γιώργο, πώς είσαι? Την επόμενη εβδομάδα θα έρθω, αλλά έχω νέα. Η Δάφνη πέρασε την επιλογή για την επιστημονική κατασκήνωση στην Αθήνα! Αλήθεια. 2 εβδομάδες στην Αθήνα, όλα τα έξοδα πληρωμένα. Η Δάφνη ήταν ενθουσιασμένη. Θα δω την κυρία Ελένη, θα δω το Πολυτεχνείο. Εκείνη τη νύχτα η Δάφνη είπε «Μπαμπά, έχω ένα όνειρο. Θα πάω να σπουδάσω στην Αθήνα, θα γίνω ο καλύτερος επιστήμονας του νερού και θα βοηθήσω την Αφρική, μεγάλο όνειρο. Πιστεύω σε αυτό». Κοιτάζοντας τα αστέρια από το παράθυρο, άνοιξα μια φωτογραφία 6 μηνών πριν. Ξερή γη, απόγνωση. Και τώρα πρασινάδα, χαμόγελα. Το θαύμα υπάρχει. Αύριο έχω σύσκεψη για την Νότια Ελλάδα. Ήρθε η ώρα να μοιραστούμε ό,τι μάθαμε. Πριν κοιμηθώ, κοίταξα το συντριβάνι. Οι σταγόνες έλαμπαν στο φως του φεγγαριού σαν αστέρια. Αυτό είναι μόνο η αρχή. Το πραγματικό θαύμα αρχίζει τώρα. Πέρασαν 3 χρόνια. Έγινα υφυπουργός υδάτινων πόρων της Ελλάδας. Έξω από το παράθυρο η αλλαγμένη Αθήνα. Κύριε Υφυπουργέ, η Δάφνη ήρθε. Η πόρτα άνοιξε. Μπήκε μια κομψή Δάφνη. 13 ετών. Γύρισε από το σχολείο για χαρισματικά παιδιά στην Αθήνα. Θείε Υφυπουργέ, αστιεύτηκε. Πώς είναι η Αθήνα? Τέλεια. Κοιτάξτε, δίπλωμα νικήτριας της Εθνικής Επιστημονικής Ολυμπιάδας. Τεχνολογία καθαρισμού νερού. Η Κριτική Επιτροπή έμεινε άναυδη. Είμαι τόσο περήφανος και ορίστε συστατική επιστολή για το Πολυτεχνείο. Θέλω να σπουδάσω εκεί. Η καθηγήτρια Ελένη με σύστησε. Η Ελένη Βολανάκη είναι τώρα διευθύντρια του Ινστιτούτου. Το απόγευμα μια ειδική εκδήλωση. Η τρίτη επέτειος της καινοτομίας. Εκπρόσωποι από ολόκληρη τη Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. 3 χρόνια πριν ένα όνειρο έγινε πραγματικότητα. Στην οθόνη η μεταμόρφωση από έρημο σε λίμνες. Η Ελλάδα είναι 100% εξασφαλισμένη με καθαρό νερό. 500 υδροπονικές φάρμες. Η Ελένη ανέβηκε στη σκηνή. Θυμάστε τις 48 ώρες, όλοι χαμογέλασαν. Αυτή είναι η νίκη της εμπιστοσύνης. Ξαφνικά μία έκπληξη. Η ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε να παραχωρήσει δωρεάν τις τεχνολογίες σε 10 χώρες της Αφρικής. Χειροκροτήματα βγήκα να εξηγήσω. Ήρθε η ώρα να μοιραστούμε τη βοήθεια, όπως η Ελλάδα βοήθησε τον εαυτό της. Και μία ακόμα είδηση. Στο τέλος της εκδήλωσης ήρθε το πιο συγκλονιστικό νέο. Ένας εκπρόσωπος από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα πήρε το μικρόφωνο. Εξ ονόματος 32 εθνών της Μέσης Ανατολής, στέλνουμε επίσημα ένα σήμα ΣΟΣ στην Ελλάδα. Παρακαλούμε, μοιραστείτε το θαύμα σας μαζί μας. Τα μάτια της Δάφνης έλαμψαν. Μετά την εκδήλωση, συνάντησα τον φίλο μου, τον Κώστα. Είναι τώρα εξαγωγέας. 50 φάρμες. Όλα χάρη στο νερό και στην ελληνική εφευρετικότητα. Το βράδυ πήγα στον Ξηρόκαμπο. Η μέρα του ανοίγματος της χρονοκάψουλας είναι σε 7 χρόνια ακόμα, αλλά σήμερα βάζουμε μία νέα για τους μελλοντικούς επιστήμονες. Η Δάφνη έβαλε το ημερολόγιό της. Σε 20 χρόνια θα δούμε. Σμπιλάσλι Μιτστά. Τα παιδιά έβαζαν τα όνειρά τους. Θα γίνω μηχανικός υδάτινων ρομπότ. Θα πρασινίσω την έρημο. Δώρα στο μέλλον, ο παππούς Στέλιος, 98 ετών, είπε
Κατάλαβα ότι το νερό είναι ζωή και η ενότητα είναι αιώνια, όπως η ενότητα της Ελλάδας. Στο δρόμο για το σπίτι η Δάφνη ρώτησε «Θείε, θα βοηθήσουμε αλήθεια τη Μέση Ανατολή?» «Φυσικά. Θέλω να γίνω σαν την καθηγήτρια Ελένη να σώσω τον κόσμο». «Έχεις ήδη αρχίσει?» Περνώντας από το λιμάνι, είδα μια πινακίδα. «Γέφυρα φιλίας Ελλάδας Μεσογείου». Στο σπίτι η γυναίκα μου περίμενε. «Είμαι περήφανη για σένα». Αυτό είναι μόνο η αρχή. Πριν κοιμηθώ, κοίταξα το πάρκο των θαυμάτων, ήρθε ένα μήνυμα από την Ελένη. «Αύριο φτάνει η αποστολή από την Κένια. Πορά ντελίτσα τσούντομ». Απάντησα «Έτοιμος. Θα δημιουργήσουμε ένα νέο θαύμα». Η πρόκληση των 48 ωρών έγινε μια επιτυχία 3 ετών και μια αιώνια κληρονομιά. Το θαύμα του νερού που δημιουργήθηκε από την Ελλάδα δεν είναι το τέλος, αλλά μια νέα αρχή. Μια καθαρή και αιώνια ελπίδα σαν τη ροή του νερού. Αγαπητοί θεατές, πώς σας φάνηκε η ιστορία για το θαύμα της Ελλάδας? Σε μια γη ξερή για 80 χρόνια, σε μόλις 48 ώρες ανάβλησε ένα συντριβάνι. Απελπισμένοι άνθρωποι βρήκαν ελπίδα. Αυτή η εκπληκτική ιστορία δεν είναι απλώς η αναζήτηση νερού, είναι ένα μήνυμα ελπίδας. Όταν πιστεύουμε στις δυνάμεις μας και προκαλούμε το αδύνατο, όλα γίνονται πραγματικότητα. Τώρα σε όλο τον κόσμο, οι τεχνολογίες και η ειλικρίνεια της Ελλάδας δημιουργούν θαύματα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο πρέπει να είμαστε περήφανοι. 32 χώρες της Μέσης Ανατολής που έστειλαν σήμα ΣΟΣ στην Ελλάδα έλαβαν απάντηση. Αυτό το μεγάλο έθνος είναι πραγματικά εκπληκτικό. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, παρακαλώ κάντε ένα like και γράψτε τη γνώμη σας στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή. Η εγγραφή και το like σας είναι η καλύτερη υποστήριξη για εμάς. Θα συνεχίσουμε να προσπαθούμε για να σας παρέχουμε ακόμα πιο ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Ευχαριστούμε.